Ωραία. Και πού είναι το σπιτάκι, θα θυμάσαι, αλήθεια, είναι άρρωστη η γιαγιά σου? Και πού είναι το σπιτάκι της, πάτσι κάνω κι εγώ λίγη παρέα, Όταν ευκαιρίσω. Όταν ευκαιρίσω. Πες τα. Αλήθεια, είναι άρρωστη η γιαγιά σου? Και πού είναι το σπιτάκι της, για να πάω να της κάνω κι εγώ λίγη παρέα, όταν ευκαιρίσω? Πέρα, στο δάσος, κοντά στην πηγή. Εγώ θα έλεγα να μαζεύσεις και λίγα αγριολούλουδα του δάσους. Να κάνεις μια ωραία ανθοδέσμη και να την πας στη γιαγιά σου μαζί με τα φαγητά. Αυτό θέλω να το πεις έτσι, φαγητά. Χαρεί πάρα πολύ καημένη. Εντάξει. Λοιπόν, πες το. Εγώ λέω να μαζέψεις και λίγα αγριολούλουδα του δάσους. Ναι. Για να... Τι λέει παρακάτω? Για να της κάνεις έκπληξη. Για να της κάνεις έκπληξη που θα της αρέσει. Που θα της αρέσει. Μπράβο. Έλα, ναι. Τι άλλο λέει παρακάτω? Αυτά που είπαμε. Ξαναπες από την αρχή τώρα. Αλλά πάρε το λυκίσιο, έλα. Λοιπόν, εγώ λέω να μαζέψεις και λίγα αγριολούλουδα του δάσους. Για να της κάνεις έκπληξη που θα της αρέσει. Έχεις δίκιο, κυρλίκια μου. Καλά λες. Μπορεί να καθυστερήσω λίγο να πάω, αλλά τουλάχιστον η γιαγιά μου θα χαρεί πολύ. Άντε λοιπόν, πήγαινε κοκκινοσκουφίτσα και... Λοιπόν, πες το τώρα αυτό. Άντε λοιπόν, πήγαινε κοκκινοσκουφίτσα. Εγώ πηγαίνω στη δουλειά μου. Έστω και αυτό. Εγώ πηγαίνω στη δουλειά μου. Λοιπόν, είσαι τρομερός. Ηθοποιός. Ωραία, έφυγε. Τώρα τρίβεις τα χέρια να ικανοποιείς. Εγώ στο σπίτι της γιαγιάς να τη φάω. Και όταν θα έρθει η κοκκινοσκουφίτσα, θα τη φάω κι αυτή με την ησυχία μου. Ήθελα να γελάσεις κι εσύ έτσι. Λοιπόν, ωραία, έφυγε. Ας πάω τώρα λοιπόν στο σπίτι της γιαγιάς για να τη φάω. Και όταν έρθει και η κοκκινοσκουφίτσα, θα φάω κι αυτήν με την ησυχία μου. Εξασφάλισα τόσο εύκολα το φαΐ μου για σήμερα. Αποστολίκο. Ναι και δυο ο Λύκος αρχίσει να τρέχει και να φτάνει στο μικρό σπίτι. Άρχισε να τρέχεις τώρα. Έτσι. Αφήνεις σύννεφα πίσω, σκόνη. Καβανίστηκα. Τρέχε. Της γιαγιάς. Τρέχε. Ποιος είναι? Περίμενε, χτύπησε η πόρτα τώρα. Ντουκ. Ποιος είναι, η γιαγιά, έτσι, μιλάς? Εγώ, η κοκκινοσκουφίτσα είμαι, γιαγιάκα μου. Αυτό πρέπει να κάνεις τώρα, όπως το έκανε. Θα κάνεις τώρα με τη λυκή συμφωνή την κοκκινοσκουφίτσα, έτσι. Λέει, εγώ η κοκκινοσκουφίτσα με γιαγιάκα μου, περίμενε. Άνοιξε μου. Σου έφερα το καλαθάκι με το φαγητό σου και μερικά λουλούδια. Άκουσες τι είπε, πάμε. Ναι, πολύ ωραία. Εγώ είμαι η κοκκινοσκουφίτσα, γιαγιάκα μου. Σου έφερα το καλαθάκι με το φαγητό και λίγα λουλούδια. Τράβα, κοκκινοσκουφίτσα μου, το σχοινάκι που κρέμεται στην πόρτα. Κι αυτή θα ανοίξει. Τράβα το σκηνάκι. Αν δεν έχεις, τράβα το καζανάκι. Πήγαινε τραβήξεις το καζανάκι, σε παρακαλώ. Γιατί πρέπει να το κάνω. Συγγνώμη, είναι ενσύρματο, δεν φτάνει. Όχι, άσ' το τηλέφωνο, τράβα το καζανάκι και έλα. Πρέπει κάτι να τραβήξεις. Go. Έλα, πήγαινε. Άσ' το τηλέφωνο, το ακούσουμε εμείς. Το τράβηξα. Τι καζανάκι είναι αυτό? Μα δεν είναι δίπλα το καζανάκι μου, αδερφέ μου. Άμα τραβήξω το δικό μου το καζανάκι θα γίνει της πόπης τώρα εδώ. Τέλος πάντων, τράβα κάτι, ένα σκηνή, κάτι. Θες και σκηνή, για μου τον πέλος. Τράβα κάτι. Ωραία, σκηνή από το παντελόνι, ορίστε. Και τότε ο κακός ο Λύκος ανοίγει την πόρτα, ορμά στο σπίτι και χαπ! Τρώει τη γιαγιά. Την έφαγε στη γιαγιά, έτσι. Μετά φοράει ο πονηρός ο Λύκος τα ρούχα της γιαγιάς, φοράει τα γυαλιά της και... Βόφρε. Ρεύτηκες κι όλα. με το σκουφάκι της και πέφτει στο κρεβάτι και περιμένει την κοκκινοσκουφίτσα. Εδώ σε θέλω. Σε λίγο όμως
Χτυπάει η πόρτα. Ποιος είναι? Αποκρίνεται ο Λύκος. Εγώ γιαγιά, η κοκκίνα Έτσι. Αποκρίνεται ο Λύκος. σκουφίτσα. Σου φέρα το καλαθάκι με το φαγητό. Τράβα το σκηνή που είναι στην πόρτα. Πες το. Τράβα το σκηνή που είναι στην πόρτα. Άνοιξε την κοκκινοσκουφίτσα μου. Άνοιξε την κοκκινοσκουφίτσα μου. Πήγα να ξανατραβήξει το καζανάκι τώρα. Ας το τηλέφωνο πήγαινε γιατί πρέπει να τραβάμε. Δεν γίνεται, αλλιώς δεν παίζουμε θέατρο. Έλα. Το τράβηξες? Ναι. Θα λένε οι γείτονες. Τι σκύλι έχει αυτός απόψε. Καλημέρα αγαπημένη μου γιαγιάκα. Σου φέρα πίτα, γλυκό, φρούτα και λίγο κρασί να το πιείς να γίνεις καλά. Μια και είσαι άρρωστη. Λοιπόν, τώρα θα μιλήσεις εσύ, έτσι. Δες, σου μάζεψα και αυτά τα ωραία λουλούδια από το δάσος. Ιδέα του Α, Λύκου. παιδάκι μου, άφησέ τα πάνω στο τραπεζάκι και έλα κοντά μου να ζεσταθείς λιγάκι. Έλα κοντά μου, γιατί σε πεθύμησα πολύ. Εντάξει. Καλά παιδάκι μου. Άστα πάνω στο τραπεζάκι και έλα κοντά μου να ζεσταθείς λιγάκι. Έλα κοντά μου. Καλά γιαγιά μου, έρχομαι. Γιαγιά, γιατί τα χέρια σου είναι τόσο χοντρά? Άκουσες τι ερώτηση σου κάνει το άκουσα. παλιόπαιδο. Σε προσβάλλει τώρα, αλλά δεν πειράζει. Για Περίμενε. να σ' αγκαλιάζω καλύτερα. Πες το. Να σ' αγκαλιάζω καλύτερα. Όχι. Για να σ' αγκαλιάζω καλύτερα. Έτσι πρέπει να το πεις. Για να σ' αγκαλιάζω καλύτερα. Έτσι. Γιαγιάκα, γιατί είναι τόσο μεγάλα τα αυτιά σου? Εδώ να δω τι θα πεις. Για να σ' ακούω καλύτερα. Για να σ' ακούω καλύτερα. Όχι, θα το κάνεις με ζόρι. Σαν να θες να χέσεις και να μην βγαίνει. Πρόσεξε. Για να σ' ακούω καλύτερα. Έτσι. Για να σ' ακούω καλύτερα. Έτσι μιλάει αυτός. Πάμε. Κοντό, δεν σ' άρεσε αυτό που έκανα? Όχι, άλλη μία. Ήμουνα και εγώ, σου έδειχνα. Για να σ' ακούω καλύτερα. Γιαγιά μου, γιατί είναι τόσο μεγάλα τα μάτια σου? Πρόσεξε. Για να σε βλέπω καλύτερα. Εδώ είναι σαν να είσαι έτοιμος. Έχει σχέση τώρα δηλαδή και το ζόρι έχει τελειώσει, έτσι. Πες το. Για να σε βλέπω καλύτερα. Έτσι μ' ανακούφισε. Έφυγε. Ξαναπες το. Για να σε βλέπω καλύτερα. Γιαγιάκα, γιατί είναι τόσο βραχνή η φωνή σου? Αχ, γιατί είμαι κρυωμένη, παιδάκι μου. Άκου. Γιατί είμαι κρυωμένη παιδάκι μου. Έτσι, αυτά είναι τα τελειώματα τώρα. Με σπνίσπιξε μου, έτσι. Λοιπόν, πάμε. Ξαναπες το. Πάλι το ξαναπώ. Ναι. Γιατί είμαι κρυωμένη παιδάκι μου. Γιατί είναι τόσο μεγάλο το στόμα σου? Για να σε φάω, κοκκινοσκουφίτσα. Το φινάλε, για λέγε. Για να σε φάω, κοκκινοσκουφίτσα. Τότε ο κακός ο Λύκος πετάγεται από το κρεβάτι. Εντάξει, και την έφραγες και πετάται τελείωσε. ο Μητσιάς. Είσαι καταπληκτικός. Είσαι καταπληκτικός. Γεια σου ρε καπετάνια. Γεια σου ρε ως φορέ. Λοιπόν, το βρήκες τελικά το κομματάκι? Ποιο κομματάκι? Το υπέροχο μονάχι. Όχι, δεν είναι παλιό, είναι αυτό. Όχι, ούτε πριν 2 χρόνια θα έχει βγει. Πριν 2 χρόνια. Όχι, είναι με ρεζίλι και μας μάθαν κι άλλοι. Ποιος είναι αυτός? Ήρθε μήνυμα Από πού? από φίλο, από τη σχολή. Γιατί σου λέει? Ρε καμένε, χαχαχα, ο κακός Λύκος Λούσιφερ. Ωραία γαμώ τον πελά μου. Πού θα πάει? Θα σε κάνω ρεζίλι ζωή με Ελλάδα. Παγκοσμίως. Κοκκινοσκουφίτσα. Λοιπόν, δεν το έχω αυτό το τραγούδι του Μητσιά. Λοιπόν, τέλος πάντων, καπετάνια μου, αφιέρωσέ μου όποιο γουστάρεις εσύ. Ναι, Να είσαι πάντα καλά, σε ευχαριστώ για μια ακόμα υπέροχη βραδιά. να σε και σε καλά. Χαιρετίσματα σε όλα τα παιδιά. Ναι, Πάντα χαμόγελα. Και ο Φόρος θα είναι πάντα εδώ. αυτό είναι Μητσιάς, για ακού. Είναι ή όχι? Κάτσε να καταλάβω. Yeah.